Λοιπόν, μωρούλη, πώς σου φάνηκε το φιλέ μινιόν? Εστραγόν. Το σοβίνιον. Τι, σας φύγει το κατσό? Τι είναι αυτό ρε πλάκα μου κάνεις? Μη Αλέξη, μη, είναι ντροπή. Σιλάντσα εσύ μαντάμ. Αυτό θα το πάρεις πίσω. Αυτό είναι απ' εχθές. Μα. Δεν έχει μα. Καταγγέλλω το λογαριασμό που μου έφερες και διαγράφω μονομερός το χρέος μου. Μη μας μωρούλη. Μπλοφάρουν! Μπλοφάρουν μωρούλη! Μη μας... Sorry ρε μωράκι. Ειλικρινά δεν περίμενα ότι θα μας πέταγαν έξω. Why ρε μιστέρς? Why?